Βρε φάντασμα, τι κάνεις τέτοια ώρα στο διάδρομο, βρε εσύ. Με λαχτάρισες. Πού γυρνάς, που λες, πού γυρνάς. Όπου θέλω γυρνάω. Εντάξει. Κάτε παράτα. Κοίτα την Ανέστη, ζητάει και τα λόγια από πάνω. Αντί να ζητήσει συγγνώμη και να βγάλει το σκασμό και να εξαφανιστεί από μπροστά μου, μιλάει και από πάνω. Εγώ να κάνω το σκασμό μπορεί εσύ, που γυρνάς νυχτιάτικα με τις γεβεμπίες αυτές και τρομάζεις τον κόσμο. Δεν μου λες, παιδάκι, μεταξύ μας. Μήπως ξεκινήσαμε συμφωνίες και πρέπει να σε δει. Σε διάθεση ζητάει και τα ρέστα. Καλά, πήγαινε τώρα στο δωμάτιό σου να κοιμηθείς και να τα πούμε το πρωί και απ' την καλή και απ' την ανάποδη. Καλά. Σκάσε, θα ξυπνήσουμε τη γειτονιά με τις φωνές σου. Γυρίστρο, γυρίστρο. Να σου πω τώρα, με απειλείς. Με απειλείς. Δεν σε απειλώ. Εντάξει. Καλάθια. Δώσ' της φώτης. Δεν θα την πνίξω, δεν υπάρχει περίπτωση. Και στείλε μας ένα γερό το παλίκαρο. Και μάλιστα τυφλό. Να την παντρέψω. Για να ησυχάσω κι εγώ εδώ μέσα. Σ' άκουσα. Καλημέρα, κυρία Θάλια. Δεν μου λες, τι φωνές ήταν αυτές πρωί-πρωί στο διάδρομο, άκουσες τίποτα. Τι να ακούσω, καλή κυρία, εγώ πέφτω ξερή από την κούραση. Έξι νοματέοι εδώ μέσα, έχετε κοψομεσιάσει. Τασία αυτό, τασία εκείνο. Εντάξει, Τασία, μια κουβέντα είπα, μια ερώτηση έκανα. Δεν είπα να μου πεις και την ιστορία της ζωής σου. Τέλος πάντων, Να την πω την ιστορία της ζωής μου. πήγαινε στην κουζίνα να ετοιμάσει πρωινό γιατί αρχίζουν και ξυπνάνε όλοι. Και φέρε μου εμένα, σε παρακαλώ, έναν καφέ. Ναι, να πάω. Να πάω, μην ανοίξει το στόμα της Τασία και ξεστομίσει τίποτα, δεν φοβάστε. Τολμάτε. Χριστέ μου, γιατί δεν μπορεί ένας άνθρωπος να συνεννοηθεί με έναν άλλο μέσα σε αυτό το σπίτι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πού είναι αυτή, δεν ξέρεις ακόμη. Σιγά, Χριστιανέ μου, πες πρώτα μια καλημέρα. Με ποιον τα έβαλες πρωί-πρωί. Καλημέρα να πω, τι καλημέρα. Εγώ βράζω τώρα, βράζω. Αχ, Θεέ μου, δώσ' μου δύναμη να μην κάνω φόνο πρωί-πρωί. Πετράκη, θα μου πεις τι συμβαίνει ή πρέπει να μαντέψω. Μου μην με πειρατεύεις, γιατί είμαι ένα βήμα πριν το φόνο. Θα μας γράψουν οι εφημερίδες, σου λέω. Θα γίνουμε πρωτοσέλιδο. Πέτρος Παπαδόπουλος, ο αιμοσταγής δολοφόνος. Πάλι φόνο θα κάνεις, Πετράκη. Και να υποψιαστώ, να μαντέψω. Η Έλα θα είναι το θύμα. Μην δες με το όνομά της, γιατί Ταύρος γίνομαι. Ταύρος! Παναγία μου. Τι έγινε πάλι, ρε Πέτρο, φωτιά πήραμε ή συνεχίζουμε τα νυχτερινά. Ανέστητη, που δεν βρίσκω λόγια να σε χαρακτηρίσω. Δεν βρίσκεις λόγια, πού να τα πεις. Γιατί αυτά τα λόγια που θες να βρεις εσύ, εμένα δεν μου ταιριάζουν. Εκεί χάνεται το παιχνίδι. Εμένα, παιδί μου, μου ταιριάζουν άλλα λόγια. Τρυφερά, όπως ομοφόνο κοριτσάκι, μικρή μαδερφούλα. Όταν μιλάς για την ηλικία μου, θα μιλάς σιγά. Η μικρή μου δεξιτάρα που είσαι καλύτερα από την ανθρώπινη. Κορδεύουμε τους άλλους, κορδευόμαστε και μεταξύ μας. Και λοιπόν, όσο θέλω είμαι. Ποιον ενοχλώ. Ενοχλείς εμένα. Ενοχλείς εμένα. Γιατί σε ενοχλώ, ρε Πετράκη. Εγώ από ό,τι ξέρω, και το σπιτάκι μου το έχω, και τη δουλειά μου την έχω, και η ζωή μου δικιά μου είναι και ό,τι θέλω θα την κάνω. Σε εννοηθήκαμε. Την βλέπεις. Πάλι μου ανέβασε το κεφάλι πρωινά. Εγώ φταίω και για το τρελό σου το αίμα.
Που μια κατεβαίνει στις κοντροποδάρες σου και σου γίνεται τούμπανο και μια ανεβαίνει στην κεφάλα σου και σου ανεβαίνει η πίεση. Μα πια. Τάλια, πες κάτι και δεν τη σκοτώσω. Έλα, Πετράκι μου, έλα τώρα. Η Λέλα είναι μεγάλη γυναίκα. Μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Να ζήσει τη ζωή της όπως τη θέλει. Μπράβο, Τσάλια μου, μπράβο. Ορίστε, υπάρχει και ένας άνθρωπος σε αυτό το σπίτι που με υποστηρίζει τελικά. Κι άλλωστε, περάσανε πια τα χρόνια της. Να ζήσει αυτά τα λίγα που της απομένουν όπως θέλει. Γιάννης, περάσαν τα χρόνια, βρε, εμένα. Ξέρεις, βρε, εσύ πώς αισθάνομαι εγώ. Σαν 18 χρονών κοριτσάκι αισθάνομαι. Μπορεί κοριτσάκι μου να αισθάνεσαι στα 18, αλλά δεν είσαι. Και όταν σε καμιά 20 χρόνια κατέβει ο Αρχάγγελος, βοηθιά μας από εκεί πάνω, και σου πει, για έλα εδώ εσύ, τι θα του πεις? Όχι, εγώ δεν έρχομαι, αισθάνομαι σαν 18 χρονών. Άκου να λυσάξετε πρωί-πρωί και οι δυο σας, βρε. Κοντεύετε, βρε, να μου κάνετε το μνημόσυνο εδώ μέσα. Γι' αυτό σου λέω, έλα να σε παντρέψουμε με τον αρχοντάνθρωπο τον Αντωνίου. Να μην μιλάμε για μνημόσυνα, να μιλάμε για κουφέτα. Άντε κοριτσάκι μου να σε χαρώ. Να, τώρα κατάλαβα. Γι' αυτό γίνεται όλο αυτό το πανηγύρι. Για να καταλήξουμε στο σαπιομασέρα. Είπα κι εγώ. Πόσο με αγαπάει το αδερφάκι μου και ανησυχεί για μένα. Να σε μας. Κοιτάξτε πώς μιλάει για το παιδί. Ποιο παιδί, μωρέ, ποιο παιδί ο 70άρης που του φεύγει μασέλα κάθε 3 και λίγο και τη μαζεύουμε στο πάτωμα. Εσύ, μια μικρή, αυτός 70άρης. Εσύ 60, μια χαρά δεν χρειάζεται ηλικία. Μη μιλάς δυνατά όταν μιλάς για την ηλικία μου. Εντάξει, εσύ 60, μια χαρά δεν χρειάζεται. Εντάξει, κύριε Κυψηραρχέ, έτσι όπως το θέτεις, αυτός 70, εγώ 60, μια χαρά ταιριάζουμε ηλικιακά. Όμως δεν ταιριάζουμε αλλιώς, ρε παιδί μου, πώς να σου το πω. Τι εννοείς? Τι εννοώ, κοίτα εδώ. Όλες στη θέση τους. Ούτε ένα σφράγισμα. Αντίθετα από σένα, ναι, δηλαδή θέλω να σου πω με αυτό. Ότι εγώ δεν έχω πάνω μου κανένα απολύτως ανταλλακτικό ρε παιδί. Καταλαβαίνεις, Αντίθετα με σένα, ναι, που είσαι και 15 χρόνια μικρότερος μου και... Ας. Τι έχουν τα δικά μου τα δόντια? Έλα τώρα, ρε Πέτρο, έχεις μια γέφυρα, είσαι με του Ρίο Αντιρίου. Μην τα ανοίγεις πολύ, γιατί τώρα μόλις είδα και μια κουφάλα εκεί αριστερά. Άντε να χαθείς από εδώ. Όχι, Πετράκη, να τα λέμε κι αυτά. Αφού εσύ λύσαξες με την ηλικία μου, θα λέω κι εγώ ό,τι θέλω για την οντοστοιχεία σου. Όμως, παιδί, τώρα το θέμα μας δεν είναι εσύ κι εγώ. Γι' αυτό το σαφιοκάρα που μιλούσα με τον Αντωνίου. Να μου κάνεις τη χάρη. Ο Αντωνίου δεν είναι καθόλου σαφιοκάρα. Μάλιστα έχει και καράβια και αρμενίζου. Καταλαβαίνεις, παιδί μου, 50 χρόνια. Καταλαβαίνεις. Κυρία εφοπλιστού θα γίνεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, αδερφούλη μου, για το ενδιαφέρον σου. Αλλά αυτή τη φορά δεν θα σε ευχαριστήσω. Μια άλλη φορά, ίσως. Λοιπόν, θα αφήνω τώρα εδώ να τα πείτε με την γυναικούλα σου, να με θάψετε με την ησυχία σας, γιατί εγώ πρέπει να ετοιμαστώ. Θα μπω σε λίγο. Άντε, γεια σας. Λελά, πού θα πας κοριτσάκι μου, πώς πηγαίνεις προς το κέντρο, γιατί έχω κι εγώ κάτι δουλειές, να πάμε παρέα. Αχ, Θάλια μου, πόσο στενοχωριέμαι από αυτή τη φορά δεν θα μπορέσω να σας εξυπηρετήσω. Δεν θέλω. Πολύ λύομαι. Πολύεσαι, πολύεσαι. Αν θες να ξεπολύσουμε, πού θα μου πας, πού θα μου πας. Τώρα φοβήθηκα. Την άκουσες. Τώρα τελευταία έχει ξεφύγει. Πρέπει να μάθουμε με ποιον ανηταρά έχει πλέξει. Έλα, βρε Πέτρο, έλα κι εσύ. Πολύ ανησυχή μου φαίνεται. Τώρα, μεγάλη γυναίκα η Έλα. Τι
φοβάσαι, μήπως παντρευτεί, κάνει οικογένεια, είναι ποτέ δυνατόν? Τι λες και εσύ, Περφάλια μου, τι λες και εσύ. Τι θα κάνουμε τώρα, θα χαλάσουμε το όνομά μας για τα καπώματα της Τρελοκαβέρος. Δύο κορίτσια της Παντριάς έχουμε. Τι θα λέμε, οι ανιψιές της άλλης. Της Τρελάνας, της Λέλας. Σε παρακαλώ πολύ. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Τώρα γίνεσαι υπερβολικός. Δεν κάνει τίποτα κακό, αρχικά. Και δεύτερον, δεν έχει δώσει ποτέ δικαίωμα και στον κύκλο μας είναι πάρα πολύ αγαπητή. Μην το ξεχνάς αυτό. Τέλος πάντων, τέλος πάντων. Με τα καμώματα της Τρελοκαβέρος έχω φορτώσει τον κόκαρο. Πρέπει να πάω για δουλειά. Σήμερα. Τι να πω κι εγώ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τα κάνεις μου φαίνεται, τα κάνεις. Ξέρω ότι τρελάνει. νοιάζεσαι. Έχει τρελάνει. Νοιάζεσαι, αίμα σου είναι. Αλλά Την αγαπάω, τι να κάνω. Αδελφή μου, το ίδιο με κυλάει στις φλέβες μας. Θέλω κι εγώ να τη δω με έναν άντρα στο πλευρό της. Να αποκατασταθεί. Δεν θέλω ρε παιδί μου έναν άντρα στο πλευρό μου. Άμα μέσα σας. Τι έχεις πάθει και συμπεριφέρεις έτσι που λες. Πού έχεις μπλέξει. Πες μου αγάπη μου, τι συμβαίνει. Γιατί παιδί μου, επειδή τύχηκα λίγο μοντέρνα. Εσύ δεν ντύθηκες. Ντύθηκες. Αχ, όπως πάντα υπερβολικός, σαν τη γιαγιά σου τη Βασίλο στο χωριό. Που έτσι και έβλεπε κανέναν αστράγαλο εκτεθειμένο, ξεκίναγε τα ουι μάνα μου και... Άντε τώρα, είδες και εσύ το αστράγαλο και έμεινες κάγκελο. Ποιος αστράγαλος. Ο αφαλός σου φαίνεται με αυτό που φοράς. Ή μάλλον που δεν φοράς. Λοιπόν, το σεμινάριο για σήμερα κράτησε πάρα πολύ. Το συνεχίζουμε μια άλλη φορά. Έτσι κι αλλιώς εγώ τώρα συνηθισμένη με από αυτά. Φεύγω γιατί άργησα. Άντε, γεια σας. Και πού θα πας για να έχουμε καλό ερώτημα. Άντε, πες να τελειώνουμε. Συγγνώμη, κύριε. Με αφήνετε να πάω μια βόλτα, μια ετρούμουλα, δηλαδή με τη φίλη μου τη Μερούλα. Θα πάτε οικονομία. Θα φύγεις στο νερό. Ναι. Αλλά Καλά, καλά. έλα ρε Πέτρο, έλα. Πολύ την πιέζεις. Ας την να κάνει αυτό που θέλει. Ας την να δούμε πού θα πάει το πράγμα. Βλέπουμε μετά. τέλος πάντων με τις παραλαμβάνεις της. Από φορτώσει, πρέπει να φύγω. Άκουσε με καλά. Σήμερα θα μας επισκεφτεί ο Αντωνίου. Χωρίς να το ξέρει η Λέλα, χαμός θα γίνει πάλι. Όλη η γειτονιά θα μας ακούσει. Έπρεπε να της το πεις, Πέτρο, έπρεπε να της το πεις. Μάρτα, μην κάνεις έτσι, ρε παιδί. Το έχω κανονίσει, θα τη λέω. Εγώ αυτό που θέλω από σένα είναι μόνο να της πεις να μην εμφανιστεί με αυτά τα ρούχα και σχηματίσει και άσχημη γνώμη ο άνθρωπος για αυτήν. Σε παρακαλώ πολύ. Καλά, Πέτρο. Φεύγω Καλά. τώρα. Αρκεί να έχει γυρίσει η Λέλα από την εκδρομούλα της. Εκδρομή, δεν είπε πενταήμερη. Θεός βοηθός. Μας ακούσει πάλι όλη η γειτονιά. Βοήθησε το παπεδάκι σας, κυρία Θάλια. Ευχαριστώ, Θασία. Ευχαριστώ. Έλα, κυρία Θάλια. Κάτσε ο Αντωνίου, άκουσε καλά. Καλά τους, Εστασία μου, καλά τους. Ακούς δε τόσο καλά τώρα τελευταία που πολύ μ' ανησυχεί. Αλλά τέλος πάντων. Επειδή ακούς καλά και επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα για όλο αυτό, να σε παρακαλέσω πάρα πολύ αυτά που ακούς εδώ μέσα, μην μου ξεφυσάς εμένα, αυτά που ακούς εδώ μέσα να μην βγαίνουν σε όλη τη γειτονιά. Κατάλαβες, Στασία? Κατάλαβα. Και τι καλέ, κυρία. Κακό είναι που θα έρθει στο σπίτι μας ένας εφοπλιστής. Στασία, καταλαβαίνεις πολύ καλά τι λέω εγώ. Μη μου κάνεις εμένα την αθώα από αριστερά. Άντε, πήγαινε τώρα μέσα γιατί έχεις δουλειές. Κουζίνα, σπίτι, καθάρισμα, ξεστόνισμα. Ξέρεις εσύ, γιατί θα έχουμε κόσμο το βράδυ. Τι πράγμα, πάλι κόσμο, πάλι καζίνα. Μα πια δεν έχετε το Θεό σας. Κάθε φορά φωνάζετε και συνέχεια κόσμο. Και τρέχει η Μάρη η Κασία εδώ πέρα να σας υπηρετεύει όλη την ώρα. Τι παίζεις με τα νεύρα μου, μέσα στην κουζίνα. Άντε. Καλή κυρία, να πάω και για ψώνια. Όχι βρε Τασία, δεν θα πας για ψώνια θα πάω εγώ. Άντε που ψάχνεις ευκαιρία να γυροβολήσεις. Γυρίστρο, γυρίστρο.
Μαλλιοτραβηχτήκατε. Αλήθεια. Καλά. Πολύ την πάω την πίτσα. Μακάρι να της μοιάζομαι. Δεν χαμπαριάζει τίποτα. Παρότι η ηλικία της είναι λίγο ξεπερασμένη. Σκακομοίρα μου, μη σ' ακούσει να μιλάς για την ηλικία της χάθηκες. Γιατί αυτή την ξέχασε. Για να είμαι πιο σωστή, έχει μείνει πολύ πίσω η θεία Λέλα. Τι πίσω, παιδί μου. Αυτή συμπεριφέρεται σαν πιτσιρίκα. Άντε τώρα να ταιριάξει με τον Αντωνίου που της προξενεύει ο μπαμπάς. Μα κι αυτός ο παπάς λύσαξε, αφού το βλέπεις βρε άνθρωπε, δεν ταιριάζει το πράγμα. Ας την τη χριστιανή. Εφοπλιστής βλέπεις. Δεν είναι κανένας τυχαίος. Γιατί? Δόξα ο Θεός Ανούλα, μια χαρά πάει το εργοστάσιάκι μας εμάς. Τα καλύτερα παπούτσια της αγοράς έχουμε. Πώς. Δεν είναι το ίδιο. Άλλο παπούτσια και άλλο καράβι. Κι ύστερα το όνομα μετρά. Όχι το χρήμα. Τι θα γίνει σήμερα, πρωινό θα πάρετε. Σιγά χριστιανούλα μου, μας τρόμαξες. Πώς μπαίνεις έτσι μέσα, πες τότε μια καλημέρα. Για καλημέρα είσαστε, τι καλημέρα, μεσημέρι, κοίτα που έφτασε ο ήλιος. Εντάξει, καλημέρα, καλησπέρα, πες κάτι. Καλημέρα, καλησπέρα, καληνύχτα. Θα πάτε άκρη γιατί θα έχουμε κόσμο σήμερα. Το θείο Αντωνίου. Ποιος θα έρθει? Βρε, πανηγύρια. Δεν πρέπει να το χάσουμε αυτό σήμερα. Θα πέσει πολύ γέλιο. Έχεις δίκιο. Εντάξει, θα μείνουμε. Πού ξέρεις, μπορεί να χρειαστούμε κάπου. Τι εννοείς. Να, μπορεί να χρειαστεί να μαζέψουμε την Αθήνα τον Αντωνίου από το πάτωμα. Σίγουρα θα του πέσει με αυτά που θα ακούσει από τη θεία Λέλα. Ορίστε, ποτέσσες, το πρωινό σας. Άντε, Προτασία. Άσε, Ασία. Θα πάμε στην κουζίνα. Κάνε και εσύ τις δουλειές σου να μην σε ενοχλούμε. Κι εγώ έφτιαχνα πρωινό, για σας. Τώρα θα κάτσω να το φάω μόνο. Ναι, γλέντια. Πήγαινε τα μέσα. Να πεθάνω σήμερα. Μα, δεν είχατε τίποτα άλλο να πάρετε. Τασία, λίγο χυμό. Παναγία μου, τι ζέστη ήταν αυτή. Ωχ, κάνε Θεέ μου να περάσει το απόψινο το βράδυ. Τι μας ακούσουν πάλι όλος ο κόσμος. Αχ, Παναγία μου. Πω, τι τραβάμε. Σας προλαβαίνω εδώ μέσα. Να σε καλά. Ορίστε, το χυμό σας. Ευχαριστώ. Έδωσε με τις δουλειές. Τέλειωσα. Σιγά μην τέλειωσα. Τόσα πράγματα που έχω να κάνω. Σας είπα όμως να πάω για ψώνια που ανέβω. Κομμάτια είναι αυτά. Πώς θα εμφανιστείτε έτσι το βράδυ. Ρε Τασία, τα πόδια μου δεν μ' ανησυχούνε. Θα κάνω ένα μπάνι, θα ξεκουραστώ. Τα νεύρα μου με νοιάζουνε. Τα νεύρα μου. Αυτό πες το ψέματα. Α, καλή κυρία. Έλα. Παραδείγμα να το ξεχάσω. Πες Τασία. Την ώρα που λείπατε για ψώνια πήρε κάποιος τηλέφωνο. Να δεις πώς το λέγανε, πώς το λέγανε. Παναγής Καρατραγόπουλος. Καρατραγόπουλος. Παναγής Καρατραγόπουλος. Ναι. Τι όνομα είναι αυτό. Και εγώ αυτό είπα. Και τι ήθελε. Τον κύριο ήθελε και μου είπε ότι θα έρθει αύριο κατά το μεσημεράκι και θα τον καρτενίσει. Να το πω στον κύριο. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Τέλος πάντων, Τασία, όταν έρθει ο κύριος, μην ξεχάσει να του το πεις. Ξεχνάει η Τασία καλή κυρία. Α, μπράβο. Η Τασία είναι. Τασία. Μαμά. Καλώς θες. Καλώς θες μου. Λοιπόν, κορίτσια, δεν πιστεύω να έχετε κανονίσει τίποτα για το βράδυ. Θέλω την αμέριστη συμπαράστασή σας σήμερα. Χριστέ μου, τι λέω η γυναίκα. Θα έχουμε επισκέψεις το βράδυ.
και θέλω να είστε εδώ. Μην ήσυχη, μαμά. Θα είμαστε μαζί σου. Έτσι κι αλλιώς εμείς το σημερινό δεν το χάνουμε με τίποτα. Έλα σοβαρευτείτε και σας παρακαλώ πολύ. Όχι καμιά τέτοια ατάκα μπροστά στον πατέρα σας, έχει που έχει τα νεύρα του με τη θεία Λέλα. Μην ξεσπάσει πάνω σας, κυρίες μου. Εντάξει, μαμά. Μην είναι ήσυχοι, εμείς θα είμαστε τύπος και υπογραμμός σήμερα. Πάμε όμως τώρα να ετοιμαστούμε γιατί έχουμε κομμωτήριο εμείς, εντάξει. Τύπος και υπογραμμός θα είστε. Ναι, μαμά, ναι, Να το δω τύπος και να μην το υπογραμμός. πιστέψω. Να το δω και να μην το πιστέψω. Φάλια! Τασία! Καλέ, πώς ήσασταν έτσι, πώς βγήκατε έτσι, κάλασε ο θερμοσύμφωνας. Τα ξηραφάκια μου, βρε. Τα ξηραφάκια μου, δεν σου έχω πει ποτέ να μην λείπουνε ξηραφάκια. Τι θα κάνω εγώ τώρα τέτοια μέρα σημαντική, και όπου να είναι και το Αντωνίου. Καλά, καλά. Μην κάνετε έτσι. Από ό,τι ξέρω, ο Αντωνίου δεν βλέπει ούτε τη μύτη του. Έλα βρε Πέτρο μου, ηρέμησε σε παρακαλώ. Να, το περίπτερο εδώ απέναντι είναι. Θα στείλουμε την Τασία να πάρει ξηραφάκια. Έλα Τασία μου, πήγαινε πάρει ξηραφάκια για τον κύριο. Σιγά μην πάω εγώ να πάρω ξηραφάκια. Έχω καλέ, έχω ξηραφάκια. Θα πάω να σας τα φέρω εγώ. Έχω στην δουλειά μου. Τι πράγμα, θα μου δώσεις από τα βρωμοξηράφια σου που ξυρίζει μασχάλες, να μην φανταστώ και τι άλλο. Πας καλά, μωρέ, πας καλά. Σιγά μην ξυρίζω εγώ τις μασχαλίτσες μου και τα λευκά μου ποδαράκια με τα ξηραφάκια. Εγώ κάνω καλά ζώα. Καλέ σας λέω, έχω καινούργια στο χαρτί. Θα πάω να τα φέρω γιατί τα φιλώ για τον ξαδερφό μου. Είναι άνεργο το κακόμοιρο και δεν έχει να πάρει. Και τα πτηνάκια του τα δίνω όποτε πετάει. Πάλι ωραία θα περάσουμε. Καλησπέρα σας, περάστε. Καλησπέρα. Ο Πέτρος, η Θάλια. Μέσα είναι, περάστε. Γεια σου, Χρυσό. Καλησπέρα. Τάλια, φιλιά μου. Δεν έχω λόγια, είσαι πανέμορφη και εσύ που κλώνεις. Πέρασε, καθίστε. Όχι, όχι, φέρετε κι άλλη τώρα, δεν θα αρχίσουμε. Λοιπόν, πρέπει να Καλησπέρα σας. Πού είναι παιδί μου η κυρία σου? Θα σου λέγα ακόμα η κυρία μου, ξυλόκλημα. Καλησπέρα σε όλους. Θάλια μου, Θάλια μου. Πόσο χάρηκα για την πρόσκληση, δεν μπορείτε να φανταστείς. Καιρό είχαμε να παίξουμε λίγο χαρτάκι. Θέλω να το μπορέσουμε. Έτσι. Κοίταξε, κάθισε. Τι κάνετε, κορίτσια? Που είναι αυτός ο παλιός καλός καιρός που παίζαμε το χατάκι μας, Αχ, πέστε τη σήμερα. Το εργοστάσιο, μαθαίνω, πηγαίνει φουλ. Τα Α. καλύτερά του. Τι λες τώρα, η τελευταία της κρέμα κάνει θαύματα. Καλώς ήρθατε, κυρίες. Τι κάνετε? Πέτρο, Τι χαρά. Πέτρο, πάντα υπότης. Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε. Γλυκέ μου, τι κάνεις? Καλά. Εσείς τι κάνετε? Ξέρετε, είπαμε να μαζευτούμε και θα έρθει πιο
Αντωνίου να μας επισκεφτεί. Πα, πώς και έτσι, γύρισε στην Ελβετία. Ναι, γύρισε, μου είπε και θα ξαναφύγει. Πάλι για κάτι δουλειές θα έχει. Αμάν, βρε. Τι τον κάλεσες αυτό? Είναι πολύ βαρετός. Μου, σε παρακαλώ πολύ. Ο κύριος Αντωνίου είναι εξαίρετος κύριος. Εμένα μου λες, όλο για καράβια μιλάει. Δεν είναι μου, για καράβια θα μιλάτε, αφού καράβια. Εγώ μιλάω για σακούλια. Εσύ μιλάς για παπούτσια, εσύ μιλάς για σακούλια. Τι θα γίνει τώρα, θα αλλάξουμε τους ρόλους, να μιλάς εσύ για σακούλια και ο Αντωνίου για παπούτσια. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Καλά, μην κάνεις έτσι, δεν είπαμε και τίποτα. Τι θα γίνει, θα το στρώσουμε ή θα περιμένουμε τον κύριο Αντωνίου? Μα όχι, δεν θα περιμένουμε καθόλου. Άλλωστε ο κύριος Αντωνίου δεν παίζει καρδιά. Και ποιος ο λόγος της επίσκεψης του κύριου Αντωνίου? Τίποτα, απλά θα περάσει να μαζί. Δεν είναι κάτι. Ελάτε, περάστε από εδώ. Καθίστε. Λασία. Μπράβο, Λασία, μπράβο. Μου λες, δεν γίνεις ακόμα. Δεν γίνεται ακόμα. Δεν μπορώ να καταλάβω το ύφος σου και το νευρίασμά σου. Το κορίτσι δεν ήξερε τίποτα για τα κοψινό. Δεν της είπες τίποτα. Ποιο κορίτσι, κοντεύεις και εσύ να το πιστέψεις ότι είναι μικρή η ψαροκασέλα. Έλα τώρα, σε παρακαλώ, ηρέμησε. Θα πάω εγώ μέσα να την πάρω τηλέφωνο στο κινητό. Εσύ χαμογέλα όμως λίγο και πήγαινε εκεί στις κυρίες. Μην καταλάβει τίποτα ο κόσμος. Α, κύριε Πέτρο μου. Τι έγινε. Καλέ κύριε κάποιος και σας ζήταγε. Ποιος. Ένας καρατραγούμενος. Ωχ, το ξέχασα αυτό. Είπατε κάτι? Τίποτα. Πήγαινε εσύ στο σπίτι. Μου είπε κύριε ότι θα είναι εδώ στο 2 το μεσημεράκι. Τι λέει, το καρπενήσει. Εντάξει, πήγαινε στη σπίτι. Όλα καλά. Εντάξει. Δεν ανατάζει το κινητό. Μπορεί να μην έχει σήμα εκεί που είναι. Δεν σε παρακαλώ, ηρέμησε. Μήπως είναι αυτή, Ω, καλησπέρα κυρία μέλη μας. Γεια σου, Χρυσό. Τι κάνετε, καθήκατε τόσο καιρό. Δουλειές, τι να κάνουμε. Ελάτε επιτέλους. Πού είστε. Τι συμβαίνει, Πέτρο μου, τι θα πούμε. Η Λέλα. Μα πού είναι η Λέλα. Γιατί έπρεπε να με τη Λέλα, δεν καταλαβαίνω. Μα δεν είπα ότι θα πάτε εκδρομή σήμερα. Πήγαμε εκδρομή, απολύσαμε τις ώρες. Κάπου θα κόλλησε πάλι ευλογημένη. Ναι, Πέτρο μου, το θυμήθηκα. Μου είπε ότι θα πήγαινε στο κομμωτήριο. Θα έρθει όπου να είναι. Έλα με ρούλα. Πέρασε και εσύ κορίτσι. Πέρασε. Ναι, τι κάνετε, κορίτσια. Γεια σου, Πετράκη. Γεια σου, αγάπη. Καλωσόρισες, Λέλα μου. Καλωσόρισες, αδερφούλα μου. Πού ήσουν, αδερφούλα μου. Σε περιμένουμε πώς και πώς. Πολλές γλύκες και δεν μ' αρέσουν. Είχα πάει εκδρομή με τη φίλη μου τη Μέρη. Είχες πάει εκδρομή με τη φίλη σου τη Μέρη. Και πού είναι τώρα η Μέρη, Λέλα μου. Την άφησε στο σπίτι της. Της είπα να έρχονταν για αυτή, αλλά αύριο πετάει για Ρώμη και δεν ήταν τα κουρασμένη. Την άφησες στο σπίτι, Ναι. Μέρη, Μερούλα. Τι ήρθες, Λέλα μου. Όχι, ακόμα έρχομαι. Καλά, βρε παιδάκι μου. Εγώ τώρα μόλις δεν σ' άφησα στο σπίτι, πώς και ήρθες τόσο γρήγορα. Είπα να περάσω. Τι, θα κατευθείαν τι. Είπες να περάσεις. Ωραία, 5 μήνες έχει να πατήσει το πόδι σου εδώ μέσα. Σήμερα σου ήρθε. Τι με κοιτάς και εσύ μωρέ έτσι σαν ανακριτής. Θα κάνω ό,τι θέλω και θα πάω όπου θέλω. Και το γίνεται το σίγουρο, μου λες. Έτσι. Λοιπόν, πάω να κάνω ένα μπάνιο να ξεκουραστώ. Πήγαινε βγάλε αυτά τα καπαβαλίστικα από πάνω σου. Γιατί όπου να είναι έρχεται το Αντωνίου. Ποιος έρχεται. Ο Αντωνίου. Αντωνίου, έρχεται εδώ. Ναι, έρχεται εδώ σε εμάς. Τώρα. Ναι, επίσκεψη. Και θέλεις να τη δω σου χαλάκι να πω, Ναι, τέλος. Σου χαλάω, μωρέ χατήρι εσένα. Θα δεις πόσο σε μάχα αδερφούλη μου εσύ. Πάω να γίνω όμορφη και σε μη για να εμφανιστώ στο πουλ
πούλι. Το πούλι των Αντωνίου. Στο κάτω. Κορίτσια, ποια κερδίζει? Σήμερα. Σήμερα, είναι η μέρα της. Είναι η μέρα της. Μας συγχωρείτε, αλλά πότε το ένα, πότε τ' άλλο δεν προλάβαμε να κάτσουμε μαζί σας. Κάντε τις δουλειές σας, Τάνια μου. Εμείς περνάμε υπέροχα. Είμαι σίγουρη, είμαι σίγουρη. Άρχισε, παιδί μου. Ο Αντωνίου! Ο Αντωνίου! Πώς είστε, πώς περνάμε? Καλά περνάμε. Πάμε. Τώρα. Θες με την μπαταρία και πάλι. Όχι, καλά περνάμε, είπα. Ωραία. Φτιάξατε και πίτα. Κολοκυθόπιτα. Κολοκύθα, δεν κολοκύθα. Και γιατί φωνάζεις? Κοίταξε τώρα αυτό που λες. Το άκουσες δυνατά. Τι να του πεις, τι να του πεις. Ναι, ναι, ναι. Ένα δίκιο δώσ'. Καλέ, γιατί μου κάνουμε και σας παρακαλώ να το βάλω στο βάζο. Ξέρετε, είναι για την κυρία Λέλα. Ναι, εντάξει, δεν τι κάνουν οι καλά σου τώρα. Σας παρακαλώ. Θέλω να τα δώσω ο ίδιος. Δεν τι κάνουν. Χαρά που θα κάνει η κυρία Ρέλα μόλις δει τα λουλούδια μου. Ωραία ιδέα. Βάλτε και τραγούδια. Τι κάνετε? Δεν σας πρόσεξα, κυρίες μου. Δεν σας είδε καθόλου ποτέ. Είμαστε πολύ καλά. Εσείς, πώς πάνε τα καράβια? Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Πέτρο, Πέτρο αγάπη μου, έλα λίγο λίγο. Πέτρο μου, δεν θα συνεννοηθούμε με αυτόν εδώ απόψε. Καλά θα κάνεις, Χρυσέ μου, να του φτιάξεις το ακουστικό. Λοιπόν, κορίτσια, εγώ λέω να πηγαίνουμε σιγά σιγά, γιατί η βραδιά εξελίσσεται άκρως οικογενειακή. Γιατί δεν σας είδαμε καθόλου. Όχι, όχι άλλη φορά. Όχι, Τάλια μου, μια άλλη φορά ίσως. Γιατί βλέπω περίεργα πράγματα εδώ. Κορίτσια, με στεναχωρείτε τώρα, αλλά... Δεν πειράζει, Χρυσή μου, δεν πειράζει. Θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Καλό βράδυ. Καληνύχτα σας. Καλό βράδυ. Καληνύχτα, κύριε Αντωνίου. Άνοιξε, παιδί μου. Γεια σας, κύριε Αντωνίου. Μίλκα, πόσο μεγάλα σας κάνεις. Γεια! Καλά στην Ανούλα. Τι κάνεις, κορίτσι μου? Εγώ καλά. Η θεία μου δεν ξέρω τι θα κάνει όταν σας δει εδώ. Δεν κατάλαβα, δεν άκουσα τι είπες. Άστα, τίποτα δεν είπε. Έλα εδώ. Τι πάρεις τα νότα της Express. Άντε πήγαινε μέσα. Φωνάστε τι κάνω κόψα που είναι. Κάθε γρήγορα. Γρήγορα. Εμείς πάμε, αλλά θα ξαναγυρίσουμε. Τα απόψινά δεν το χάνουμε με τίποτα. Δεν φυγέτε από εδώ και κάνετε της αηδία εδώ μέσα. Άντε. Θεία Λέλα, θεία Λέλα. Πιάφι, πιάφι. Σας είπα μη με λέτε θεία. Ο μπαμπάς λέει να κατέβεις, έλα κάτω γρήγορα. Και γιατί βιάζετε, μήπως ήρθε ο κολόγερος. Καλά, καλά, πέστε του ετοιμάζομαι για να γίνω
Ω, την καρδιαγίτη μου! Αυτά είναι για μένα. Ναι. Αυτά τα ψωριάρικα με παλιοτσιφούτι που είναι ζαρωμένα σαν το... σαν το μαγουλό που ήθελα να πω. Μπούνι, είσαι και η πότης. Όχι, πώς σας πέρασε. Δεν είμαι καθόλου πότης. Βρε εσύ, έπεσε πάλι η μπαταρία. Σήμερα ήρθα από την Ελβετία. Χάλια, επειδή εγώ δεν μπορώ να συνεννοηθώ με το πουλί, του λες να πάει στο διάβολο. Λέλα μου, έλα κοριτσάκι μου, ας κρατήσουμε τουλάχιστον απόψε τα προσχήματα, σε παρακαλώ. Και εσύ ρε Μπρούτε, μα τι έχετε πάθει όλοι σας μου λέτε. Πιστεύετε δηλαδή ότι αυτό το πράγμα, αυτό, που του λες καλημέρα και σου λέει άλλες μάρες κουκουνάρες, είναι κατάλληλος για άντρας μου. Όχι, θεία μου, δεν είναι. Αλλά αφού ο παπάς δεν καταλαβαίνει, κάτω κι εσύ τη χάρη να σπάσουμε λίγο πλάκα. Μπράβο, Ανούλα μου. Να το παιδί. Από τρελό και από μικρό μαθαίνεις την αλήθεια. Λοιπόν, Ανούλα, να σπάσουμε μια πλάκα που δεν θα έχει προηγούμενο. Αχ, πού, πόσο με έχεις τρελά. Με κάνει. Τι θέλετε, και ύστερα πού να τη βρω. Να πάρω μέσα την κοντροκεφάλο σου. Να ξεβουλώσουν τα αυτιά σου, γυροκομείο. Γυροκομείο. Γιατί να πάω παρακαλώ στο νοσοκομείο. Για να κάνεις ρε κτυφιέ! Δεν νομίζω ότι για να κάνω εφέ πρέπει να πάω στο νοσοκομείο. Πέτρο, μάζεψε τον το σάπιο γιατί θα ουριάξω. Ουριάξε όσο θέλεις. Τον αυτοσμίου θα τον πάρεις, πάει και τελείωσε. Αυτό θα το δω. Ναι. Όχι. Δεν μπορώ να μιλήσω τώρα. Δεν μπορώ να μιλήσω. Ναι. Ναι, από ναι, γεια. Ποιος θα σου τηλέφωνο? Τίποτα. Από μια εταιρεία διαφημιστική ήταν. Η εταιρεία. Και οπότε μιλάς εσύ έτσι στις διαδράσεις και στις εταιρείες. Έτσι είμαι εγώ, εσύ δεν με έχεις προσέξει. Είμαι αισθησιακή, γλυκιά, μιλάω γλυκά πάντα. Λέλα, σταμάτα τις βλακίες. Δεν ξέρω κι εγώ τι είμαι ικανός να κάνω. Εσύ δεν ξέρεις τι είσαι ικανός να κάνεις. Ξέρεις και πολύ καλά μάλιστα. Να μου κουβαλάς εμένα εδώ μέσα κάτι σάπιους, σαν αυτόν εδώ, που έχει πεθάνει εδώ και κάτι χρόνια και δεν το ξέρει. Κατάλαβες. Λοιπόν, κύριε, σου αρέσει ο Αντωνίου? Δεν μου αρέσει. Πάρ' τον εσύ, μωρέ! Α, εσύ τι! Λέλα! Βρε θεία. Πέτρο, κατάλαβα και πολλά πράγματα. Νομίζω ότι η κυρία Λέλα έφυγε νευριασμένη. Όχι, όχι. Δεν ήταν νευριασμένη, απλά η κυρία Λέλα αισθάνθηκε μια διαθεσία. Σήμερα έχει εκκλησία. Σήμερα, βοήθεια μας. Σήμερα. Πέτρο, εγώ έτσι να σηκωθώ, να πάω στην εκκλησία και αύριο έρχομαι και τα λέμε. Άμα προλάβεις, αύριο. Ανάψει και ένα κεράκι μας. Μην ξεχάσεις.
για τον Αντωνίου. Θα αστιεύεσαι βέβαια. Παιδάκι μου, η Λέλα, αγάπη μου, είναι ερωτευμένη. Και εσύ, κακομοίρη μου, δεν εννοείς να το καταλάβεις. Ερωτευμένη, ερωτευμένη. Κοίταξε να δεις. Αν είναι να μιλήσουμε ήρεμα, λογικά και πολιτισμένα, έχει καλό στο συζητάω. Αν είσαι έτσι και έχεις αυτή τη στάση, εγώ σταματάω το κουβέντα εδώ. Ποιο είναι το πολιτισμένο, Θάλια μου? Να μου ραδιάζεις ένα σωρό μπουρδες για τα καμώματα της τρελής και εγώ να μην αντιδρώ. Και γιατί πιστεύω, πώς το είπες, μπουρδες και τέτοια, το να είναι κάποιος ερωτευμένος. Κάποιος ναι. Όχι η εξιντάρα που μας κάνει ρεζίλη. Αυτή η παιδί μου είναι ικανή να μας κουβαλήσει εδώ πέρα κανένα γαμπρό, ένα γυμνασιόπεδο. Κινδυνεύει, σου λέω. Κινδυνεύει. Κινδυνεύει να κατηγορηθεί για αποπλάνηση. Σενάρια που κάνει το μυαλό σου. Έλα. Πώς θα το κάνουμε? Αίμα μου είναι. Λες να την ξέρεις εσύ καλύτερα από μένα? Όχι, καλύτερα από σένα δεν την ξέρω σίγουρα γιατί είναι αδερφή σου. Αυτό που ξέρω όμως εγώ, Πέτρο μου, είναι ότι κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να ζει ελεύθερα τη ζωή του όπως τη θέλει. Πολύ δε περισσότερο μια γυναίκα στην ηλικία της Λέλας. Αυτό που ξέρω εγώ, Θάλια μου, είναι ότι πάτε να μου ξεδιαλύσετε και τις μικρές εδώ μέσα και τις άκουσα τις προάλλες να λένε πόσο μας αρέσει η Θεία Λέλα και οι ιδέες της Θεία Λέλας και πόσο μαγκάκι είναι η Θεία Λέλα. Άντε, μαζέψτε γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι να κάνω. Σοβαρά. Σοβαρά τώρα. Τι, ασόβαρα? Τέλος πάντων. Σήμερα έχω νέα να σου πω. Θα μας επισκεφτεί ένας πολύ σπουδαίος κύριος, ο οποίος διατηρεί μια ταχαίως αναπτυσσόμενη γαλακτοκομική εταιρεία στο Διακοπτό και στο Καμπίνης. Ο Καρατραγόπουλος. Ναι, πού το ξέρεις εσύ? Δεν το ξέρω, απλά ξέρω ότι πήρε τηλέφωνο, ότι σε γύρευε. Για γαμπρός μας έρχεται. Ναι, για γαμπρός μας έρχεται, γιατί το λες έτσι. Άμα η Βεβαίνα δεν θέλει να πάρει τον Αντωνίου, θα πάρει τον Καρατραγόπουλο. Πάει και τελείωσε. Κύριε μου λες, από μένα τι θες τώρα, να την προετοιμάσω? Ναι, να την προετοιμάσεις. Ακριβώς. Και να της πεις πως αν της περιφέρεται σαν την τελευταία αλήτησα, δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Θα τη σπάσω στο ξύλο. Μόνο αυτό σου λέω. Φεύγω τώρα. Άντε, γεια σου. Στο καλό μου, Πέτρο. Θεός μου, Θεός μου. Λέγεται παρακαλώ. Αντί, γεια σας. Του κυρίου Παπαδόπουλου εκεί. Μάλιστα κύριε. Ποιος είστε, ποιον θέλετε? Εδώ Καρατραγόπουλος μαντά. Πείτε στον κύριο Παπαδόπουλο πως στις 3 Dan θα ανάμεις πόρτα. Οκ. Οκ, σε μάρα. Μάλιστα κύριε, θα του το πω. Συ, ποια είσαι η κυραλέρα? Όχι, εγώ είμαι η κυραφάλια. Τέλος πάντως. Μην ξεχάσεις παραγγελιά μήνια. Μάλιστα. Αγγελιά μανάρα. Άρε Πέτρο θα σε σκοτώσω. Άρε Πέτρο. Καλημέρα, Θάλια μου. Καλημέρα. Ποιος ήταν στο τηλέφωνο? Α, τίποτα. Ένας συνεργάτης του Πέτρου που θα έρθει σήμερα και θα του κάνουμε και το τραπέζι το μεσημέρι. Ωραία, να το κάνει. Εγώ έτσι και αλλιώς σου λέω. Α, όχι. Όχι, ο Πέτρος είπε ότι πρέπει να είμαστε όλοι εδώ, θέλει και σένα. Θέλει να του κάνει, βλέπεις, εντύπωση. Τι εντύπωση με μένα? Θέλει να του δείξει την οικογένειά του, βρε παιδί μου. Να τη δείξει, ρε Θάλια μου, να τη δείξει την οικογένειά του. Εσένα, τα παιδιά σας, τα σκυλιά σας, τα γατιά σας. Γιατί πρέπει να δείξει και εμένα δηλαδή? Έλα, βρε Λέλα μου, έλα, βρε Λέλα μου. Μην του πας κόντρα, σε παρακαλώ. Κάντου μια φορά το χατήρι. Εγώ παιδί μου του πάω κόντρα. Εγώ ή αυτός που βλέπει άντρα άνω των 70 και να είναι και σαράβαλο, το κουβαλάει για γαμπρό. Αφού να δεις και αυτός ο σημερινός που είπε ότι είναι συνεργάτης του, να δεις που τον παίρνει για γαμπρό. Άσε με τώρα, μωρέ, έχω βαρεθεί. Έλα, βρε κορίτσι μου. Κάντο για μένα. Κάντο για χατήρι δικό μου που ξέρεις πόσο σε υποστηρίζω κάθε φορά. Καλά. Εντάξει, θα σου κάνω το χατήρι, αλλά πρόσεχε. Έτσι κι αρχίσει
μεσημέρι. Δεν μπορώ το μεσημέρι, το βραδάκι. Εντάξει, αγαπούλα μου. Τι έγινε, γιορτάζουμε τίποτα σήμερα, γιατί στα τροποποιές. Τα γεννιού μεγάλη χάρη του. Καλά, δεν τρέπεσαι μεγάλη γυναίκα να μιλάς έτσι στο τηλέφωνο. Τι βλακίες και αρκνούμπες ήταν αυτές που παράγγες. Βρέα, δεν πήγαινε στην κουζίνα να κάνει καμιά δουλειά. Θα μας πεις και εσύ πώς θα μιλάμε. Εγώ να πάω στην κουζίνα, αλλά εσύ μεγάλη γυναίκα εγγόνια έπρεπε να είσαι, όχι να λες μωρό μου, αγάπη, πετάτε με τράφα. Φέρτε μου ένα βάσο. Φέρτε μου ένα βάσο, τσακίσου μέσα, εντάξει. Λοιπόν, πολύ αέρα αυτός. Δεν μπορεί να μας μιλάνε και οι υπηρέτριες τώρα που στέλνουμε. Μαυριλέλα μου, τα ζητάει και σένα ο οργανισμός σου. Κάθεσαι και σαλιαρίζει στο τηλέφωνο και τα ακούει τα ασία. Δεν ξέρεις ότι θα το σχολιάσει μετά. Καλά, άσε με τώρα εσύ. Άσε με. Πες μου το μεσημέρι τι ώρα πρέπει να είμαι εδώ. Να έρθεις κατά τις 2. Μην έρθει και αυτός λίγο πιο νωρίς. Μην είμαι και μόνη μου τώρα με ξένον άνθρωπο. Εντάξει, τότε προλαβαίνω να πάω να φτιάξω τα νύχια μου και στις 2 θα είμαι εδώ. Α, Λέλα, Ναι. Λέλα μου, το μεσημέρι στο τραπέζι, κοίτα να ντυθείς λίγο πιο σεμνά, να μιλάς λίγο πιο ευγενικά. Μην κάνουμε κακή εντύπωση στον άνθρωπο και χαλάσει η δουλειά του αδερφού. Τώρα ρε Χάλια εμένα, γιατί αυτό μου ακούγεται λίγο πονηρό, μου λες. Όχι, καθόλου πονηρό, να μωρέ, για τον αδερφό Για σου. τον αδερφό μου, για τον αδερφό μου. Λοιπόν, σήμερα θα εμφανιστώ με μπουρδα. Τέλος. Να είσαι σίγουρα. Άντε, γεια σου. Στο καλό, στο καλό. Χαμός θα γίνει. Γεια σου, μαμά. Καλώς το. Καλά, μαμά, τι άκουσα. Θα έχουμε επισκέψεις σήμερα. Ναι, θα έρθει ένα συνεργάτη του πατέρα σου το μεσημέρι. Πες το και στην αδερφή σου να μην λείπετε, γιατί θα είμαστε όλοι εδώ. Θα γελάσουμε πάλι, δηλαδή. Γιατί τι εννοείς? Γιατί θεία Λέλα πρόκειται, έτσι δεν είναι. Όχι, πρόκειται για ένα συνεργάτη του πατέρα σου που θα έρθει το μεσημέρι να υπογράψουν κάτι συμβόλαια. Έλα, μωρέ, μαμά, μην κοροϊδευόμαστε και μεταξύ μας. Ο μπαμπάς του συνεργάτη δεν τους τραπεζώνει στο σπίτι συνήθως. Συνήθως. Σήμερα είναι διαφορετικά. Αυτό λέω και εγώ, μαμά, σήμερα είναι διαφορετικά. Αλλά αυτός ο μπαμπάς δεν το βάζει κάτω με τίποτα. Αλλά και η θεία Λέλα βράχος είναι, μαμά. Γλυκά. Εντάξει. Έφυγες. Εντάξει, Έφυγες. μαμά, εντάξει. Άντε. Πάω. Άντε. Όλες. Κουβέντα. Καλώς το. Καλή κυρία, τώρα σκεφτόμουν εγώ. Ναι. Αυτός ο Καρατραγόπουλος, τι συνήθειες έχει, έτσι, τρώει από όλα τα φαγιά ή τρώει μόνο τραγιά. Τασία, τα νεύρα μου είναι ένα τσακ πριν το εγκεφαλικό. Σταμάτα τις βλακίες. Άιντε. Άκοιες καλή κυρία, αυτή η βλάκη όλο κάτι προβατήρες και κάτι τραγιά τρώνε. Και πού το ξέρεις με Τασία εσύ ότι ο άνθρωπος είναι βλάχος, τον είδες. Χρειάζεται να τον δω. Καρατραγόπουλος. Όνομα. Το λέει τώρα, κυρία. Καρατραγόπουλος, Καράβλακος. Πήγαινε στην κουζίνα και μη μαγειρεύεις τραγιά και προβατίνες. Φτιάξε χοιρινό για το μεσημέρι. Άντε τώρα, πάρε εδώ και τις κούπες. Κάνε καμιά βουλή. Σούσι θα του φτιάξω. Σούσι θα τη φτιάξεις, κύριε Καρατραγόπουλο. Καλά δεν είπαμε και τίποτε. Άσε Τασία, θα ανοίξω εγώ. Επιτέλους. Γεια σου, Χρυσή μου, τι κάνεις? Καλημέρα, καλώς την. Πέρασε, κόρη μου. Είπα να περάσω, με χωριά. Δεν θέλω να βγω. Όχι βέβαια, αλλά εσύ τέτοια ώρα εδώ. Να κάνεις. Ναι, είχα πάει για ψώνια, ναι. εδώ κοντά, και λέω θα περάσω τους καλούς μου φίλους να τους χαιρετήσω. Μάλιστα. Ξέρετε, Ναι. κάπου πήρε το μάτι μου τι πηγές. Α, ναι. Είχε κατέβει στο κέντρο να πάει να φτιάξει τα νύχια της. Νύχια το λένε τώρα. Τι εννοείς, Ιβόνη? Να, λέω, από πότε στις καφετέριες φτιάχνουν και νύχια.
τελείωσε η γυναίκα τη δουλειά της, πήγε σε μια καφετέρια να πιει ένα καφέ. Πού είναι το κακό? Το κακό, Χρυσή μου, δεν είναι στο καφέ. Το κακό ήταν στο συνοδότη. Το κατά πολύ μικρότερο συνοδότη παρακαλώ. Που όλη την ώρα θα γετιζόντουσαν και ήταν όλο γλύκες. Ρεζιλίκια πράγματα δηλαδή. Καλά θα κάνεις η δόνηση μου να μην ασχολείσαι με τον κόσμο και να μην γίνεσαι τόσο μικρόχολη, Χρυσή μου. Κόσμος τη Λέλα. Η Λέλα είναι δικός μου άνθρωπος. Εγώ τη Λέλα την αγαπάω και την νοιάζω. Και αν τα λέω όλα αυτά, τα λέω από αγάπη και ποιο θέλεις. Εντάξει, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κορίτσια, για το ενδιαφέρον σου, αλλά καλά θα κάνεις να το σταματήσεις. Να σε κεράσω κάτι? Όχι, Χρυσή μου, ευχαριστώ. Εξάλλου είμαι πολύ βιαστική. Είμαι σίγουρη. Αχ. Δεν πιστεύω να μου παρεξήγησες. Όχι, δεν πήρες τώρα. Εξάλλου είμαστε φίλοι. Ναι, ναι, ξέρω, φίλοι, αυταρμάς γίνηκαν όλοι. Τι είπες, Χρυσή μου? Τίποτα, τίποτα. Στο καλό καλή μας φίλη. Άντε, Στο να καλό. πηγαίνω κι εγώ τώρα γιατί βιάζομαι όπως Το ξέρω. Και θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Στο καλό, στο καλό. Έτσι. Ωχ, Βάσανα. Μανούλα μου, μη μου στεναχωριέσαι. Την άκουσα την ξυλή και φαντάζομαι πόσο ωραίος ήταν ο φίλος της θείας Λέλας που έσκασε η στρίγλα που τέτοια. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι μας περιμένουν μεγάλες φουρτούνες. Η θεία σας η Λέλα έχει χάσει κάθε μέτρο. Και εγώ σου λέω πως η θεία Λέλα είναι η μοναδική που ασχολείται με τον εαυτό της και όχι με κατηνιές, σαν μερικές. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο βέβαια. Τέλος πάντων, πάμε τώρα να ετοιμαστούμε γιατί πέρασε η ώρα. Όπου να είναι θα έρθει και ο καλεσμένος μας. Άιντε Τζοβανάκος μωρέ παιδιά, Τζοβανάκος σύμφωνα. Άιντε Τζοβανάκος σύμφωνα, προδοτάκια φύλαγα. Άιντε τούμπες, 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 χώρο τούμπες. Άιντε γιολογέρνα, στις ρουλιές, αγωνιές και βαρκοπούλες. Δεν βρες κουρτάκι με τους ξερφημένοι κυρία Λέλα. Σε ευχαριστώ πολύ. Άιντε τούμπες, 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 τούμπες. Μήπως ξέρεις που είναι η Λέλα, είναι σμα. Σμά, ένα τσιγαροδρόμος. Για κράτα εδώ, για πρόσεχε την βαρύ. Να βάλω αυτό το GPS, γιατί εδώ στην Αθήνα εσείς δεν γνωρίζετε εκεί μεταξύ σας. Γιατί εμείς εκεί στο Καρπινήσι όλοι μαζί είμαστε μια οικογένεια. Δεν απαραίτητη είναι. Σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Έτσι του πες, θα κάνουμε για μία κάποντε. Έφτασα. Όλοι τι γίνεται, δεν θα μ' ανοίξει κανένας σήμερα εδώ. Περάστε, καλησπέρα σας. Γεια σου μανάρα. Άντε τούμπες. Τι έπες Μαρία? Τίποτε κύριε, περάστε. Να, πάρε εδώ αυτό το τυράκι. Το φέρνω από τον κύριο Κουνιό. Πρόσεχε, πάρε Μαρία. Θα σε πιάσει μέσα. Είπα να μην έρθω μάτια χέρια προσβουλά στο σπίτι σας. Είπα να φέρω και κανένα λουλουκό. Σάπου θα προσκύσουμε. Καλό, Καλό λέει. Λέω φουλάτε και εγώ είμαι καλαμπουρτζής. Είμαι όξο καρδιά. Μάλιστα. Καθίστε κύριε Καλαμπουρτζή. Καρατραβόπουλος παρακαλώ. Ξέρεις τι όνομα είναι αυτό? Πώς δεν ξέρω. Σου ολόκληρο του Καρπινής ένας είναι ο άρχοντας. Καρατραβόπουλος. Δες τώρα. Να σας πω. Εσύ είσαι η Δούλα. Όχι και δούλα. Άκου τη δούλα. Πώς όχι. Για τις δουλειές δεν σέχνει. Εμείς δούλες τις λέμε αυτές στο Καρπινήσι.
Εμείς πάντως τις λέμε υπηρεσία. Υπηρεσία, ρε! Τι χαζαμάρες είναι αυτές που λέμε, ρε! Εμείς υπηρεσία, εκεί σαπάν λέμε, τα ΚΕΠ, του Νίκα, την εφορία, αυτό του Μίκηκα που κάναν τώρα, υπηρεσία, ρε! Ας να... Άστο κι άλλα, κάτσε εκεί να πάω να φάω. Τώρα μιλάς καλά, γιατί μόνο με κυρίες εγώ μπορώ να μιλάω. Άιντε του μπις, του μπις, του μπις, του μπις, του μπις, του μπις. Τα τσαμούκια είχα φουλές. Ωραίος πτάει πάντως. Άμα βουλευτεί τους συνοικέσιο και τα βρω με την τυραλέλα, καλά θα περάσω, έχει βούλες. Καλησπέρα σας. Συγγνώμη που σας αφήσαμε να περιμένετε. Μπρας μανάρα. Μήπως είσαι η τυραλέλα. Όχι, εγώ είμαι η Κυραθάλια. Ευτυχώς γιατί... Φάνηκες και λιγάκι. Συντημένη. Θα σε σκοτώσω, Πέτρο, θα σε σκοτώσω. Πώς είπατε? Τίποτα, κύριε, λέω. Ο Πέτρος δεν θα αργήσει, όπου να είναι έρχεται. Δεν πειράζει. Εγώ έτσι κι αλλιώς γυραλέλα ήρθα να ειδώ. Άμα μου κάνει, έχει καλός. Δεν μου κάνει. Δεν έχασα και τίποτα. Ένα τυρί και τυρί θα χάσω. Καλό, Εμένα με συγχωρείτε, θα πάω λίγο. Μην αγχώνεσαι, θα κάτσουμε εδώ σαν να μην υπάρχουν. Τι πρέπει να Να ξεκουραστώ λιγάκι. Είχα και το ταξίδι αυτό των συσσόρες δρόμου, είχε και ήλιο. Άιντε του μπις, του μπις, του μπις, του μπις, του μπις. Τι είναι αυτά εδώ? Δούλα! Ωραία δούλα! Έλα κόμμανη! Τι φωνάζετε καλέ, τι φωνάζετε, πού βρίσκεσαι. Έρε Μαρία, ένα τσιπράκι. Έχει τη σύζυγος να φύγει ένα τσίπ. Όχι, δεν να περιμένω να μας το φέρεις κανένα. Έρε μου πάτε ένα τσιπράκι και βάλε μου και λιγάκι τυράκι από αυτό που έφερα εγώ. Μην το πιο ξεροσφύρι, δεν βαρέσει το κεφάλι. Άιντε, τι μετράς! Σύρε! Ωραία, θα σε απολύσω εγώ άμα κατασταθώ εδώ με το λάθο. Δεν σε βλέπω καλά. Σιγά! Μας λίγουσες. Ποιος είσαι, Χριστιανέ μου, και απλόχωρος καρδίς πλατής του καναπέ. Καρατραγόπουλος, μαντάμ. Μέγας βιομήχανος. Σχετικός με τυριά, γάλατα, πλουτσουτήρια, ξνόμαλα κλπ. Τι συμβαίνει δηλαδή, Μήπως είσαι τι γυραλέλα. συμπεριφορά είναι αυτή. Η κυραλέλα είμαι. Μα τι Α, συμβαίνει κυραλέλα. Πώς είπατε? Τίποτα. Η κυραλέλα είμαι. Με ξέρετε. Πώς δεν σε ξέρω. Εδώ έχει γίνει κουτζάμ και κινητοποίηση απάντηση. Γιατί παρακαλώ. Και μετά θα φύγει. Δεν γνωρίζεις τίποτα. Τι πρώτος και δεύτερος. Άστο. Να το μάθει μετά θα μας δουν όλοι μαζί. Όχι, δεν κάθομαι αυτός. Ξέρετε ποιος είναι αυτός. Αυτός ο Καρατραγόπουλος, ο Βλάβος. Φέρνει ο κύριος Πέτρος για γαμπρό. Έχετε γνώμοσα. Κάτι κατάλαβα. Αν υπάρχει και θα γελάσουμε παραδασία. Κυραλέλα! Για έλα εδώ. Καταρχήν, αγαπητέ μου, μην με φωνάζεις κυραλέλα. Α, όλα κι όλα. Μέχρι να καταλήξουμε κάπου, εγώ θα ανάμει τυπικός. Έμα και αρχινιές, άμα και δέσει, το συνοικέσιο, δέσουμε το γάιδαρό μας. Τα πίνια στην εγγλίκηση. Χριστέ μου, τι κάθομαι και ακούω. Πώς είπατε? Τίποτα δεν είπα. Λέγε κάτι ήθελες να μου πεις.
Α, ναι, πού είχαμε μείνει. Εσύ ξέρεις. Δούλα! Ωραία δούλα! Φέρε ρε ένα τσίπρο ακόμα. Μην του σταγουνόμητρο μωρέ, θα του πίνω. Πιες τώρα να του βάλει να σε ησυχάσουν, άνθρωπέ μου. Μας έσκασες. Άιντε, δεν θα μου βάλεις. Τι λες, μωρέ? Τζαμπούλα είσαι. Τι λες, είπες και στο χωριό σου, βλάκο. Βέβαια. Κύριε Παυτέ μου, μίλα λίγο πιο όμορφα, μη φωνάζεις και να συμπεριφέρεσαι πιο κόσμια μέσα σε αυτό εδώ το σπίτι. Γιατί μωρέ, η κλεισά είναι. Τέλος πάντων. Δεν μπορώ να μας το σήμερα. Ναι, τι ήθελες να πεις. Πού είχαμε μείνει. Α, ναι. Νωρίτερα μπήκες. Ψάξα να μιλάς στο τηλέφωνο. Και να λες κάτι σεξουαλικά. Κάτι αγάπη μου, μωρό μου και χαμπέρια. Δεν πιστεύω να είσαι χαλασμένη. Δεν θέλω παρτένα. Τι θέλεις τη γυναίκα. Πιστεύω ότι κάθομαι και κουβεντιάζω και δεν του βγάζω τα μάτια. Κύριε Δράγο μου. Καρατραγόπουλος παρακαλώ. Δεν πειράζει. Δράγος, Καρατραγόπουλος, Τραγή και τα λοιπά είναι όλα συνώνυμα. Και ξέρεις κάτι βρε. Σου ταιριάζουνε κάτι, Πανάθεμα. Λοιπόν, κύριε Καρατραγόπουλε, ψάχνεις για μια γυναίκα παρθένα και ήρθες εδώ μέσα σε αυτό το σπίτι. Γιατί κύριε Αλένα μου λες αυτό. Όλες συγχαρητήρια. Παντρεμένες και ανήπαντρες. Βρε, άστο μπόρακα, βγες έξω από το σπίτι μου, φύγε τώρα. Κάτσε, όχι, θα το συζητήσουμε. Να Σε παρακαλώ, κύριε Αλένα. Θα το συζητήσουμε. Φύγεις τώρα. Όχι, έλα εδώ, ρε παιδάκι. Να και τώρα μολυμένο. Ωρε Σάρα να πάρει. Ούλη, Ούλη. Έλα και εσύ να χορέψεις πολύ μαζί. Έλα. Ξέρω εγώ τέτοιους όλους. Είμαστε εδώ. Και χωρίς άλλη Τι ισορροπία. είπατε και Δεν έχει καλή ισορροπία. Και τι καλό έχεις, Βούλη μου. Άστα την ισορροπία. Άστα. Τα ματάκια βλέπουν. Έτσι. Έχω και γυαλάκια. Πρώτον ανταλλακτικών. Τα αυτάκια ακούνε τα αυτάκια. Έχω ακουστικά, δεν βλέπεις. Δεν μου λες ρε Βούλη. Τσισάκια μπορείς να κάνεις. Κατάλαβα. Τσισάκια λέω μπορείς να κάνεις. Τα νεφρά δουλεύουνε. Σας παρακαλώ, δεν είναι κουβέντες αυτές. Με παρακαλάς καθόλου. Μάζεψε τα ανταλλακτικά σου και δίνε του. Λέλα, τι λες με τρελάρα, τι λες. Αυτό που λέω. Δεν μου λες εσύ ρε. Τσοπάνο. Σου αρέσω. Πολύ, Και θες να με παντρευτείς. πολύ. Και τώρα που είδα τι αγριμάκι είσαι, ακόμα πιο πολύ. Στην έσκασα όμως. Δεν είμαι παρθένα. Είμαι ξεχαρβαλωμένη. Λέλα, τι λες με τρελάρα. Εγώ τι λέω μωρέ ή αυτός τι θέλει. Γεια σου ρε θίτσα μαγκάκι. Καλά. Δεν πειράζει. Πάρα αυτά, θα ξεπάρω. Έλα δείτε το πάρα αυτά το πλάκα εδώ. Βέβαια, κύριε Λέλα. Εγώ είμαι μορφωμένος και κοινωνικά καταξιωμένος. Φράγει. Τζάμπ και μίχνα. Δεν με θέλει τίποτε. Έτσι κι αλλιώς παρθένα δεν είμαι. Ούτε σε μαρέ! Σε τι σπίτι μπήκα! Μέχρι και δούλες! Ρε πού ζω! Αυτό προσπαθώ να σου πω. Πού ζεις. Δεν πειράζει. Εγώ θα ξεπάρω. Ρε η παράτα μας. Όχι θα ξεπάρω. Άφησε. Εγώ θα πάρω. Άσε με να σου πω. Με αφήνει.
θέλετε, μάλλον ποια θέλετε. Δημήτρης Γεωργίου λέγομαι και ήρθα να ζητήσω το χέρι της κυρίας. Τι ρωτάς, Τάλια μου, τι ρωτάς, τις κόρες σου να το ρωτήσεις που τα μαγειρεύουν πίσω από την πλάτη σου. Για ποια πρόκειται, κύριε, για τη μικρή ή για τη μεγάλη? Δεν κατάλαβα, γιατί δεν υπάρχει άλλη γυναίκα σε αυτό το σπίτι. Αγάπη μου, αγάπη μου, Τρία! Τι πάθατε? Τώρα, αν κατάλαβα καλά, αυτό το παλικάρι θέλει να πάρει ψαροκασέλα. Άντε να χαρτίσει. Καλά, δηλαδή θα μπορούσε να ήταν. Τι συμβαίνει. Εγώ έχω έρθει πρώτος. Θα μπορούσε να είναι μητέρα του, αλλά δεν είμαι, Πετράκη, είδες. Δεν είμαι. Δεν με ενδιαφέρει η διαφορά ηλικίας, κυρία. Και τι σε ενδιαφέρει, Δημητράκη, μήπως τα λεφτά της? Πέτρο, μίλα καλύτερα. Αν δεν ήταν τόσες κυρίες μπροστά, θα σας πατούσα κατάλληλα, κυρία. Αν βλέπω είσαι και ανάλογος. Από σένα έχει μάθει Λέλα και συμπεριφέρεται έτσι. Πέτρο, Τι θέλεις? να σταματήσεις. Λέλα, δεν μπορώ άλλες προσβολές. Θα έρθεις ή θα μείνεις? Α, θα μείνω. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Δεν είμαστε με τα καλά μας, αγάπη μου. Περίμενε όμως, πρώτα να βάλω λίγο τα πράγματα στη θέση τους. Πετράκη! Τι έγινε? Για έλα μου στα δω. Απάντησέ μου, σε παρακαλώ. Ο Αντωνίου σου αρέσει? Ναι, μου αρέσει. Σου αρέσει πολύ, Ναι. Ο τράγος από εδώ, ο Τσοπάνης, σου αρέσει? Τι θα γίνει τώρα, Λέλα, το παιδί με τζέκα να τι θα παίξουμε. Απάντησέ μου, ρε παιδί μου. Ναι, μου αρέσει. Ωραία. Ο Δημητράκης σου αρέσει? Όχι, δεν μου αρέσει. Μου αρέσει όμως εμένα. Πάρε εσύ τον Περατραγότη και τον Αντωνίου κι άντε. Καλούς απογόνους σου. Κάσε και στη μόδα. Πάμε αγάπη, παίρνω την τρέλα μου και φεύγω, μωρέ. Βέβαια, 60 χρόνια τρέλας, δύσκολα γιατρεύεται. Τώρα, αν κατάλαβα καλά, εγώ έμεινα μπουκάλα. Τι να κάνουμε, κύριε Καρατράγου μου, δεν ήταν βλέπεις τυχερό. Καρατραγόπουλος, παρακαλώ. Σιγά τώρα, στο όνομα θα κολλήσουμε τέτοιες ώρες. Στο όνομα βέβαια. Ξέρεις τι όνομα είναι αυτό? Σ' ολόκληρο το Καρπενήσι. Ένας είναι ο άρχοντας. Καρατραγόπουλος. Τι να κάνω, κύριε Καρατραγόπουλε, τυχερά είναι αυτά. Τυχερά. Τυχερά ξετυχερά, εγώ ξέρω ότι έμεινα μπουκάλα. Εκτός κι αν... Ρε μπαμπά, έλα. Τέτοιο γαμπρό να χάσουμε. Για σκέψη. Καλά δίκτυα. Κέντρο διακομμένου πρέπει να μας είπε. Ποιος είναι? Έλατε κυρία Μέρη μας, έλατε. Έκανες να ανοίξεις. Γεια σας. Γεια σου. Εσύ μας χαιρετίζεις τώρα. Και σαν πολύ δεν είστε μαζεμένοι. Τι γίνεται εδώ? Η Λέιλα που είναι, Πέτρο μου? Αχ, αυτοί ψάχνουμε κι εμείς, αλλά... Μα τι συμβαίνει επιτέλους, θα μου πείτε και εμένα. Αυτόν τον ξέχασαν τελείως, ωραία. Άρα είμαστε δυο μπουκάλες. Έφυγε πρώτος. Αυτό. Από ό,τι κατάλαβα, πρόκειται για συνοικέσιο, Ναι. Εσάς την έσκασε η Μέρη. Ναι, ναι. Καλά, δεν πειράζει. Υπάρχουν κι άλλες ενδιαφερόμενες. Μπαμπα, δηλαδή πουλάκι μου. Ψήνισε. Ψήνομαι, κύριε, ψήνομαι, αλλά για το παιδί από εδώ. Τι κάνονται? Ένας άντρας που παίχτηκε με ένα Πέτρο μου. Τι να κάνουμε? Ας είναι ο Αντωνίου. Θα κλείσω τα μάτια και θα τον πάρω. Γέρος, γέρος, αφού αυτή είναι η τύχη μου. Αμέσως η μερούλα μου, δεν τα άνοιξες τα μάτια, τα άνοιξες. Του άνοιξες να μετράς καράβια.
Τι συμβαίνει? Δούλα! Ωραία δούλα! Έλα εδώ τα... Καλά, θα το κόψετε και αυτό το δούλα και δούλα. Πια όλη μέρα σήμερα. Για να του κόψω, πρέπει να γίνει κυρά. Έτσι να σου κάνω, κυρά μανάρα μου. Για ας είσαι και ξεχαρβαλωμένη. Θα σε έχω, κυρά, και αρχόντισσα. Είσαι! Αν είμαι, λέει. Κάτσε, θα πάω να μαζέψω τα πραγματάκια μου και σου έρχομαι πασά μου. Άιντε, Σύρι. Και δεν σε νοιάζει να δεν είμαι παθένα. Όχι, δεν με νοιάζει. Έρχομαι πασά μου. Αυτό δεν ξανάγει. Η θεία Λέλα μας έφερε πολύ γούρι εδώ μέσα. Με νοιάζει. Γιον, να γνωρίζεις, η νύχτα σαν πουλί. Με νοιάζει. Γιον, να γνωρίζεις, η νύχτα σαν πουλί. Όποια για να σε ήρθες. Με πασά μου. Τασία! Τασία! Κυρία Καρατραγοπούλου, παρακαλώ. Από τα μάλια, από τα μάλια, τα γυροκόλια, από τα μάλια, από τα μάλια, αλήθεια, πού είναι αυτή η ρε παιδιά. Τώρα κρέφασα. Πάρα πολύ που σήμερα ήσασταν κοντά μας. Πιστεύουμε να μην χάσατε τον χρόνο σας. Αυτό που είδατε ήταν λίγο παρατραβηγμένο, ξέφυγε η τυρανέλα πολύ. Κάθε πράγμα, όπως έχω ξαναπεί, στον καιρό του. Να είσαστε όλοι καλά και καλό καλοκαίρι να περάσετε. Θέλω να σας πω ότι όλο αυτό που είδατε το έχει γράψει η Βαρβάρα και το έχει σκηνοθετήσει και της αξίζει ένα μεγάλο μπράβο, την εμπιστευόμαστε πάντα και ευχαριστούμε βέβαια και όλα τα παιδιά που είναι πάντα στο δάκι. Θα βγάλετε να βγάλετε καμιά φωτογραφία με τους πρωταγωνιστάς, εδώ είμαστε.